πλέον είναι κόμμα κοινοβουλευτικό αυτή τη στιγμή. Έχει προσχωρήσει σε αυτό η κυρία Τσαλίδου. Έχουμε και την αιχμή. Είχαμε κατά διαστήματα πολλά και διάφορα κόμματα, συνδυασμούς κλπ. Πηγαίνουν-έρχονται σε σχέση με εκλογές, πριν και μετά, κινήσεις, στηρίξεις υποψηφίων προέδρων. Κύριε Πολυδώρου, και όλοι επικαλούνται δύο-τρία πράγματα. Απογοήτευση, διαφθορά. Πρέπει ότι υπάρχει ένα κενό που ερχόμαστε όλοι να καλύψουμε, γιατί ο κόσμος είναι απογοητευμένος. Εν τέλει. Και το Κυπριακό. Και το Κυπριακό βεβαίως αναλόγως αυτό. Ναι, δεν ποντάρουν τώρα πολύ στο Κυπριακό, περισσότερο στα της διαφάνειας, διαφθοράς κλπ. Ναι. Θεωρητικά υπάρχει χώρος. Δεν είναι άγνωστο βέβαια προεκλογικά να εμφανίζονται κινήματα και κόμματα ή προσπάθειες για να δημιουργηθούν κινήματα και κόμματα. Υπάρχει κενό. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα παρηφορτωμένο κέντρο το οποίο εκφράζει σκληρή γραμμή στο Κυπριακό και εμφανίζεται στην πλειοψηφία του υπερσυντηρητικό στα κοινωνικά θέματα. Έχουμε το ΑΚΕΛ που στην ουσία καλύπτει το χώρο της παραδοσιακής δεξιάς, του ευρωσκεπτικισμού, κάποιων καταλήπων με την Αμερική, και έχουμε και τη δεξιά η οποία κινείται όλο και πιο δεξιά και συντηρητικοποιείται. Άρα υπάρχει ένα κενό, έχει δημιουργηθεί ένα κενό στην κέντρο αριστερά και στην κέντρο δεξιά. Αυτό όμως είναι σε θεωρητικό επίπεδο. Υπάρχει μεν το κενό, αλλά δεν ξέρουμε αν υπάρχει εντός κοινωνίας η ανάγκη, η απέτηση που εκφράζουν αυτοί οι σχηματισμοί. Ούτε αν είναι οι σχηματισμοί να καταφέρουν να πείσουν τελικά την κοινωνία, επειδή έχουμε δει πολλές φορές αυτά τα θέματα να προτάσσονται από νέους σχηματισμούς, να πηγαίνουν ίσως καλά στις πρώτες εκλογές και μετά σιγά σιγά να εξαφανίζονται. Άρα θα πρέπει να δούμε τι θα γίνει, να περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Ναι. Ένα παράδειγμα των τελευταίων χρόνων που όλοι θυμόμαστε βεβαίως είναι της Συμμαχίας Πολιτών. Έτσι, που εξέλεξε και 3 βουλευτές και η Αλληλεγγύη, προηγουμένως το Ευρωκό. Ακολούθησαν και άλλα κόμματα, βέβαιως είναι το κόμμα των κυνηγών πρόσφατα κλπ. Του Γιασεμί, ήταν η Αμόχωστος. Τώρα όλα αυτά είναι το Volt πλέον που συζητάμε και είναι οι άνθρωποι οι οποίοι αναζητούν ενδεχομένως στέγη κάπου να εκφραστούν. Γι' αυτό έτσι προκύπτουν και αυτοί οι συνδυασμοί. Δεν ξέρω, πείτε μας εσείς την άποψη σας, γιατί είναι κάτι δεν στεριώνει πέραν των παραδοσιακών κομμάτων. Το ΕΛΑΜ ήταν το τελευταίο, αν θέλετε, που έχει μια ανωδική πορεία. Καλύπτοντας βεβαίως το κενό που είπατε. Ναι, ίσως επειδή δεν πείθουν ότι μπορούν να φέρουν το διαφορετικό που λένε ότι μπορούν να φέρουν. Ο κόσμος έχει δει πάρα πολλούς σχηματισμούς να δημιουργούνται, οι οποίοι στην πορεία δεν εξυπηρέτησαν το αφήγημα το οποίο είχαν πει ότι θα εξυπηρετήσουν. Αν θέλει να δούμε λίγο τις δύο κινήσεις, θα έλεγα ότι η αιχμή θα πρέπει να δούμε αν μπορεί να διαφοροποιηθεί στο Κυπριακό, επειδή εκεί είναι πάρα πολύ παρηφορτωμένο το κέντρο, άρα μπορεί να δώσει μια ρεαλιστική πρόταση. Μα γι' αυτό ρώτησα και για το Volt, βλέπετε, τον κύριο Παπαδάκη, για να δω. Ακριβώς διότι αντιλαμβάνομαι η θέση που πρεσβευαθέται η ΕΔΕΞΤΗΝ, από την οποία προέρχεται, σε σχέση με το Volt, που είναι διαφορετικό το θέμα. Αν μπορούμε να υπάρχει από τις γενικές αρχές που διάβαζα χθες, ήταν ένα πολύ γενικό σε σχέση με το Κυπριακό. Ότι είναι θέμα εισβολής και κατοχής. Η διχοτόμηση του εδάφους και του λαού μας δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να αποτελέσει λύση και επιλογή. Είναι ένα γενικό. Και στην οικονομία ήταν γενικό. Μιλάει για εξυγχρονισμό και εξυγίαση του δημόσιου τομέα. Θα πρέπει να δούμε τι συμβάσμους είναι έτοιμη να κάνει η αιχμή στο Κυπριακό. Να απορρίπτει ή όχι τη ζωνική. Και τι σημαίνει εξυγχρονισμό και εξυγίαση, επειδή τα έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές. Σημαίνει καλύτερη αξιολόγηση και αξιοποίηση του δημόσιου τομέα ή σημαίνει μείωση του δημόσιου τομέα και πώς θα επιτευχθεί. Αυτά πράγματα θα πρέπει να δούμε στην πορεία. Το Volt νομίζω δίνει μια διαφορετική πρόταση. Απευθύνεται στο φιλελεύθερο κομμάτι της κοινωνίας, μιλά ξεκάθαρα για λύση της ζωνικής ή κοινοτικής, για συνεργασία με Τουρκοκύπριους, για δικαιώματα των ΛΟΑΤΚΙ. Άρα θεωρητικά αυτό είναι μια διαφορετική πρόταση. Δεν ξέρω όμως αυτές οι θέσεις που προτάσει πόσο αντίκτυπο μπορούν να έχουν στην κοινωνία, δηλαδή πόσο ποσοστό της κοινωνίας μας εκφράζουν αυτή τη στιγμή αυτές οι θέσεις. Μάλιστα. Έρχομαι και σε εσάς, κύριε Κατσουρίδη, να δούμε τη δική σας ανάλυση, Ερμηνεία. Θα ξεκινήσω συμφωνώντας με τη βασική διαπίστωση ότι φαίνεται ότι υπάρχει έδαφος σε πάρα πολλά σημεία κατά μήκος, θα έλεγα, του ιδεολογικού τόξου. Υπάρχει έδαφος για νέους σχηματισμούς και αυτό δεν είναι κάτι καινούριο. Είναι των τελευταίων 15, ίσως και περισσότερων χρόνων. Βλέπουμε τα παραδοσιακά κόμματα να υποχωρούν συνεχώς
και άρα να δημιουργείται εξ αντικειμένου έναν κενό. Στο μεγαλύτερο του μέρος βέβαια ο κόσμος πάει στην αποχή, αλλά το κενό παραμένει και εγώ θα πρόσθετα πέραν από τα δύο που έχει επισημάνει ο Αντώνης στην κεντροδεξιά και κεντροαριστερά. Εγώ θεωρώ ότι υπάρχει και δεξιότερα ακόμα και του ΕΛΑΜ ακόμα χώρος και αριστερότερα του ΑΚΕΛ ακόμα υπάρχει χώρος για νέους σχηματισμούς. Στην πολιτική ανάλυση, στη μελέτη των κοινωνικών κομμάτων υπάρχει μια θεώρηση την οποία θεωρώ ότι ανταποκρίνεται πάρα πολύ σε αυτά που συζητούμε, μια θεωρία αυτή των κοινωνικών διαιρετικών τομών, τα λεγόμενα cleavages στα αγγλικά, το οποίο ουσιαστικά μας παραπέμπει στο ότι ενώ υπάρχουν πολλά σημεία τα οποία μπορεί να πολιτικοποιούνται και να αποκτούν έτσι μια συγκρουσιακή διάσταση μέσα στις κοινωνίες, δεν είναι όλα που μετατρέπονται σε κόμματα. Γι' αυτό έχουμε δει πάρα πολλά φαινόμενα, είτε προσωποπαγή κόμματα, είτε άλλα, τα οποία φαίνεται ότι εκφράζουν κάτι σε μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή, να μην μπορούν να έχουν διάρκεια. Εγώ είμαι πάρα πολύ επιφυλακτικός στο να πω ότι θα έχουν διάρκεια όλοι αυτοί οι σχηματισμοί, διότι δεν έχει αποδειχτεί στην πράξη, πέραν των οικολόγων και του ΕΛΑΜ, ότι αυτά τα οτιδήποτε καινούριο φέρνει ένας οργανισμός που λέει ότι φέρνει, μπορεί πραγματικά να υπάρχει και μια αντίστοιχη κοινωνική υγείωση, να μπορεί δηλαδή να εκφράσει και κοινωνικές ομάδες. Και να σας επισημάνω ακόμα κάτι, τα άτομα ειδικά που συστοιχίζονται αυτή την περίοδο στο Volt. Θεωρώ ότι είναι και άτομα με πολύ εξατομικευμένη προσέγγιση της πολιτικής, όπως τις πολλές ομάδες που υπάρχουν στην εξωκοινοβουλευτική αριστερά, που δεν υπάρχει η συνοχή μιας ιδεολογίας, για παράδειγμα, που θα κρατήσει μαζί όταν στα επιμέρους θα υπάρξει διαφορετική προσέγγιση. Και αυτά είναι ζητήματα που θα δοκιμαστούν. Ο ένας θα θέλει να αναδείξει το Α, ο άλλος το Β. Είναι αυτό το πείραμα, αντιλαμβάνομαι, που έγινε στους οικολόγους και απέτυχε. Να σας πάρω το ποτάμι στην Ελλάδα, το οποίο ξεκίνησε με αντίστοιχες, όχι ακριβώς, αλλά παρόμοιες λογικές. Δεν είναι τόσο εύκολα. Ζητήματα διαφάνειας, για παράδειγμα, τα οποία υπάρχει καθολικό αίτημα, είναι ζητήματα τα οποία τίθενται από όλους πλέον. Ναι. Δηλαδή δεν είναι τόσο απλό ζήτημα να δημιουργηθεί κόμμα στο αίτημα της διαφάνειας. Ναι, κατανοητό. Απλά είναι αυτό το οποίο τώρα. Δύσκολο. Ναι, είναι το επικαλούνται όλοι και βλέπουμε όμως και, επειδή είπατε και τους οικολόγους και λέω ότι είδαμε τις εξελίξεις μετά που διευρύθηκε, είδαμε όμως και το μπάσιμό του στο Πράσινο Κόμμα που ασχολείται καθαρά περιβαλλοντικά, πώς μετά λόγω και Κυπριακού άλλαξε κατεύθυνση και τι είναι σήμερα. Το θέμα είναι κάτι, αν θα μπορέσει άλλος σχηματισμός να τοποθετηθεί ως οικολογικό κόμμα. Δηλαδή το Volt, για παραδείγμα, δεν λέει ότι είναι αυτό λέτε, γιατί κάποιος θα θέλει να δίνει έμφαση στα οικολογικά, κάποιος στα δικαιώματα κοινωνικών ομάδων. Κατανοητό. Αλλά αυτό δεν συμπαρασύρει, αν μη τι άλλο, κύριε Κατσουρίδη, και τα κόμματα. Βλέπετε χθες το καταστατικό συνέδριο του ΑΚΕΛ. Αλλάζει ρότα στον τρόπο που λαμβάνει αποφάσεις κλπ. Επειδή μιλήσαμε στον ιδεολογικό χάρτη της Κύπρου, πρώτα απ' όλα πρέπει να δούμε ξανά την ιδεολογία καθενός πλέον. Δεν είναι στα παλιά τα χρόνια. Δεν νομίζω ότι ο ένας μπαίνει μέσα στον άλλο πλέον, από αριστερά σε δεξιά. Γι' αυτόν έχω πει ότι είναι δύσκολο κάτι να κρατηθούν οι νέοι σχηματισμοί, διότι και οι παλαιότεροι έχουν καταφέρει να απορροφήσουν αιτήματα που έμπαιναν κατά καιρούς, ακόμα και το οικολογικό. Δεν έχουμε μεγάλα κόμματα πράσινα που να έχουν κυριαρχήσει στην πολιτική σκηνή, διότι και όλα τα άλλα κόμματα, όταν δείχνουν πλέον τις ευαισθησίες. Είναι έναν έτοιμο της κοινωνίας, το έχουν ενσωματώσει. Το μεταναστευτικό ξεκίνησε από την ακροδεξιά, αλλά πόσα κόμματα το έχουν ενσωματώσει πλέον, σχεδόν όλα. Μα πλέον και το ΑΚΕΛ λέει στα πλαίσια πάντα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και για τις επαναπροωθήσεις. Θεωρώ ότι γίνεται όλων αυτών και δεν αφήνει και πάρα πολύ χώρο πλέον στα καινούργια κόμματα τουλάχιστον να μεγαλώσουν. Μπορεί να παρουσιαστούν σε κάποιες εκλογές, όπως είπε και ο Αντώνης, αλλά το ερώτημα είναι κατά πόσο θα έχει διάρκεια. Και διάρκεια χωρίς να υπάρχει κοινωνική υγείωση. Να εκφράζει δηλαδή συγκεκριμένες κοινωνικές ομάδες και ταυτόχρονα οργάνωση. Ναι. Διότι κανένας από τα κοινωνικά κόμματα δεν έχει οργάνωση. Νομίζω ότι θα δυσκολευτούν να έχουν διάρκεια. Ευχαριστώ. Έτσι, ένα τελευταίο σχόλιο που σας με πιέζει ο χρόνος, κύριε Πολυδόρου, και να ολοκληρώσουμε. Εντάξει. Συμφωνώ με τον Γιάννον. Η ουσία είναι αν θα καταφέρουν να πείσουν την κοινωνία για το αφήγημα τους. Υπάρχει ένα αφήγημα εδώ. Ο Παπαδάκης, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, θεωρεί ότι η ΕΔΕΚ με το Σιζόπουλο έχει κάνει τον κύκλο της, έχει χάσει αρκετό από το ποσοστό της. Θα προσβλέπει σε να αντλήσει εκείνον το ποσοστό. Το Volt, όπως είπαμε, κινείται πιο φιλελεύθερα. Θα αγγίξει, φαντάζομαι, τα δικαιώματα των ΛΟΑΤΚΙ, το Κυπριακό. Και θα δούμε, αλλά είναι δύσκολο επειδή δεν υπάρχουν ούτε τα άτομα πέραν του Δημήτρη και της Αλεξάνδρας στα δύο κομμάτια που να έχουν την πείρα
της πολιτικής. Υπάρχουν διαφορετικές ομάδες, έχει δίκιο ο Γιάννος, και θα πρέπει να δούμε αν μπορέσουν να δημιουργήσουν ένα συμπαγές και πιστικό πολιτικό αφήγημα στο τέλος της ημέρας. Αυτό θα κρίνει την πορεία τους. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μας σήμερα και για την